Γεια σας, είμαι ο Αλφρέδος και μαζί ταξιδεύουμε σε όλη την Ελλάδα. Τα πρώτα χιόνια φτάσανε και στην Αττική. Εγώ βρίσκομαι στις Ερυθρές, ένα χωριό της Δυτικής Αττικής, χτισμένο στις πλαγιές του Κιθερώνα σε υψόμετρο 390 μέτρων. Είστε έτοιμοι να το δούμε από ψηλά? Για πάμε! Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, ενώ μπορείτε να βρείτε το Ανακαλύπτω Greece και στα social media.